3 χρόνια έχουν περάσει από την αρχή της Επανάστασης και ενώ αρχικά οι Έλληνες έχουν επιτύχει αξιοσημείωτες νίκες εναντίον των Τούρκων, ο καταστροφικός εμφύλιος που έχει ξεσπάσει στην Ελλάδα μεταξύ Φιλικών και Κοτσαμπάσιδων για την ηγεσία της Επανάστασης έχει αποδυναμώσει σημαντικά τους Έλληνες. Οι Τούρκοι γνωρίζουν την επικρατούσα κατάσταση και περιμένουν καρτερικά να χτυπήσουν τους διχασμένους δραγιάδες. Βολευτείτε στις θέσεις σας και ακολουθήστε μας σε αυτό το ταξίδι στο χρόνο. Ενώ οι τουρκικές επιχειρήσεις μέχρι τώρα είναι ως επιτοπλίστων χερσαίες, ο Σουλτάνος αποφασίζει αυτή τη φορά να χτυπήσει από θάλασσα τις ελληνικές ναυτικές νήσους και συγκεκριμένα τα Ψαρά. Αυτό το μικρό νησί ήταν το πρώτο που τόλμησε να κηρύξει την Επανάσταση παρά την τρομακτικά κοντινή απόσταση από τα μικρασιατικά παράλια και τον κίνδυνο που αυτή ελοχεύει. Μάλιστα, είχε πραγματοποιήσει πολλές επιδρομές σε τουρκικά λιμάνια, προξενώντας τεράστιες ζημιές στον εχθρό, βάζοντας ταυτόχρονα όμως τους εαυτούς τους σε θανάσιμο κίνδυνο. Στις αρχές του 1824, οι Ψαριανοί ειδοποιούν την κυβέρνηση της Ελλάδας πως οι Τούρκοι κινητοποιούν το στόλο τους και προτείνουν πως το ίδιο πρέπει να κάνουν και οι Έλληνες για να τους αντιμετωπίσουν. Όμως οι εισηγήσεις αυτές δεν εισακούγονται. Καθώς πλησιάζει το καλοκαίρι, τα Ψαρά συνεχίζουν όλο ένα και περισσότερο να ζητούν ενισχύσεις καθώς κινδυνεύουν άμεσα, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Σημαντικό ρόλο στην αρνητική αυτή στάση έπαιζε ο διχασμός των Ελλήνων πολιτικών, αλλά και η πάλε ποτέ κόντρα της Ύδρας με τα Ψαρά, τα οποία μαζί με τις Πέτσες αποτελούσαν τις μεγαλύτερες ναυτικές νήσους της εποχής. Μάλιστα, δεν είναι λίγες οι φορές που το νησί της Ύδρας κατηγορήθηκε πως δρούσε με βάση το συμφέρον του και όχι το καλό της Επανάστασης. Μπαίνει ο Ιούνιος του 1824. Οι Ψαριανοί, μπροστά στον τεράστιο κίνδυνο του τουρκικού στόλου που έχει περάσει στα στενά του Ελισπόντου, αποφασίζουν να υπερασπιστούν μέχρι θανάτου το νησί τους και έτσι σκάβουν χαρακόμματα γύρω από το νησί σε όλα τα επικίνδυνα σημεία απόβασης. Πρόκειται συνολικά για 3.000 άντρες, 1.300 Ψαριανούς, 700 Πάρικους και 1.000 Θεσσαλομακεδόνες, οι οποίοι τοποθετούν 310 πυροβόλα στις αμυντικές θέσεις τους. Ακόμα καταστρέφουν τα πηδάλια σε όλα τα πλοία του στόλου τους, ώστε να μην υπάρχει δυνατός τρόπος υποχώρησης, πλην 9 πυρπολικών υπό τον Κανάρι, τα 4 εκ των οποίων μένουν στο λιμάνι, ενώ τα άλλα 5 παίρνουν θέση στο φτελιό, στα δυτικά του νησιού. Τα Ψαρά είναι έτοιμα να δώσουν μια ηρωική μάχη μέχρι θανάτου. Παρ' όλα αυτά, ελπίζουν ακόμα στην έλευση του ελληνικού στόλου, ώστε όλοι μαζί να κατατροπώσουν τους Οθωμανούς στη θάλασσα, μιας και εκεί ήταν ισχυρότεροι. Δυστυχώς η ελπίδα τους αυτή θα παραμείνει απραγματοποιητή. Στις 20 Ιουνίου, ο τουρκικός στόλος με επικεφαλής τον Χοσρέφ Πασά φτάνει στα Ψαρά, έτοιμος να ξεκινήσει την επίθεση, έχοντας ήδη πληροφορίες για την άμυνα του νησιού από Ευρωπαίους μισθωτούς κατασκόπους. Η τουρκική δύναμη αποτελείται από περίπου 200 πλοία, 5 φρεγάτες, 2 δίκρωτα και αρκετά μεταγωγικά για την απόβαση. Η πρώτη επίθεση των Τούρκων ξεκινά στον Κάναλο, όπου συναντούν μαζικά πυρά από τους Έλληνες και έτσι υποχωρούν με βαριές απώλειες, ενώ η ίδια κατάληξη έχει και η επίθεσή τους στο ίδιο σημείο την επόμενη μέρα. Όμως παράλληλα με την επίθεση στον Κάναλο, οι Τούρκοι εξαπολύουν επίθεση στον όρμο Ερεινό, ο οποίος φυλάσσεται από ελάχιστους άντρες. Γρήγορα τον καταλαμβάνουν και αποβιβάζουν 3.000 στρατιώτες που χτυπούν σφοδρά τους Έλληνες. Στη συνέχεια στρέφονται προς τον Κάναλο από ανατολικά και έτσι οι Έλληνες δέχονται πλέον πυρά από 2 πλευρές. Την κατάσταση μπορούν να σώσουν μόνο τα πυρπολικά στο φτελιό, τα οποία δεν αντιμετωπίζουν ευνοϊκούς ανέμους. Μετά από 4 ώρες σκληρής μάχης, οι Έλληνες πέφτουν νεκροί, έχοντας πάρει μαζί τους ωστόσο αρκετούς Τούρκους. Έχοντας στεριά πλέον 10.000 άντρες, οι Τούρκοι συνεχίζουν προς το φτελιό με ορμητική σφοδρότητα. Οι Έλληνες εκεί έχουν στραμμένα τα πυροβόλα τους προς τη θάλασσα, οπότε ευνηδιάζονται πλήρως με την επίθεση των εχθρών. Αποκρούν ηρωικά 3 συνεχόμενες επιθέσεις μόνο με τα τουφέκια τους. Όμως σύντομα περικυκλώνονται από τον τεράστια αριθμητικά εχθρικό στρατό.
Η παράδοση για τους Έλληνες δεν αποτελούσε επιλογή εξ αρχής και έτσι αυτοπυρπολούνται ανατινάζοντας την πυρητιδαποθήκη τους, παίρνοντας μαζί τους πολλούς εχθρούς. Πλέον ο δρόμος προς τη χώρα, όπου βρίσκεται και το λιμάνι, είναι ανοιχτός και έτσι ένα δεύτερο ισχυρό τμήμα στρατού, κατευθυνόμενο εκεί, εξαπολύει σφοδρή επίθεση εναντίον της πόλης. Οι Τούρκοι επιδίδονται σε ανίποτες ομότητες. Σφάζουν στο διάβα τους άντρες, γυναίκες, παιδιά, χωρίς κανένα έλεος. Οι περήφανοι Έλληνες είτε πέφτουν στη θάλασσα για να πνιγούν, είτε μάταια προσπαθούν να ξεφύγουν με τα πλοία από το λιμάνι, τα περισσότερα από τα οποία, χωρίς πηδάλιο, είναι άχρηστα, ενώ ο τουρκικός στόλος έχει σχηματίσει ασφυκτικό κλειό με σκοπό να μην ξεφύγει κανείς. Εν τέλει, ελάχιστα πλοία καταφέρουν να ξεφύγουν. Το τελευταίο οχυρό που δεν έχει πέσει μέχρι τώρα είναι το Παλαιόκαστρο, το οποίο, διαθέτοντας ισχυρά τείχη και πυροβόλα, φαντάζει ως η τελευταία ελπίδα των Ελλήνων για σωτηρία. Τα τουρκικά πλοία ανοίγουν πυρ εναντίον του, με τα ελληνικά πυροβόλα να απαντούν καταιγιστικά. Η κατάσταση είναι πλέον δραματική. Ένα πλήθος αμάχων προσπαθεί να φτάσει εντός του κάστρου, κάνοντας υπεράνθρωπες προσπάθειες να αποφύγει τους αλλεπάλληλους κανονιοβολισμούς. Μια μητέρα, λίγο πριν πιαστεί από τους Οθωμανούς, σφάζει τα 4 παιδιά της και αυτοκτονεί. Στο Παλαιόκαστρο πλέον φρουρούν 85 Ψαριανοί και 45 Θεσσαλομακεδόνες, με άλλους 20 άντρες να φτάνουν το βράδυ, ενώ το κάστρο φιλοξενεί και έναν μεγάλο αριθμό αμάχων. Την επόμενη ημέρα, ο Χοσρέφ, βλέποντας την ισχυρή αμυντική θέση των Ελλήνων, αποβιβάζει επιπλέον στρατό προκειμένου να εμποδίσει την πιθανή υποχώρηση των αντρών του και έτσι τοποθετεί στρατιώτες στο πίσω μέρος του στρατεύματος, ώστε υπό την απειλή των όπλων η τουρκική εμπροστοφυλακή να μείνει αγέροχη. Η πρώτη έφοδος ξεκινά με τους Τούρκους να ορμούν και τους Έλληνες μαχόμενους γενναία να τους αποκρούουν, προκαλώντας τους σημαντικές απώλειες. Μία εκ νέου επίθεση αποκρούεται και πάλι από τους Ψαριανούς, όμως οι Τούρκοι αναπληρώνουν τους άντρες τους άμεσα, σε αντίθεση με τους αμυνόμενους που ελοένα και λιγοστεύουν. Το απόγευμα της ίδιας μέρας, οι Τούρκοι εξαπολύουν μια τεράστια επίθεση και παρά τις απώλειες που υφίστανται, συνεχίζουν να πλησιάζουν το φρούριο. Οι Ψαριανοί πυκνούν τους κανονιοβολισμούς, μέχρι που πλέον τα πυροβόλα χρηστεύονται. Είναι φανερό πλέον ότι είναι θέμα χρόνου να πέσει το οχυρό. Τα γυναικόπαιδα μαζεύονται γύρω από την πυρητιδαποθήκη, ενώ η μάχη συνεχίζεται ανελαίητα. Μετά από μισή ώρα, οι Τούρκοι ανεβαίνουν τα τείχη και εισχωρούν στο φρούριο. Μία δυσάρεστη έκπληξη όμως τους περιμένει. Οι Έλληνες, αρνούμενοι να ζήσουν στη σκλαβιά και τιμώντας τον όρκο τους, ανατινάζουν την πυρητιδαποθήκη του φρουρίου, ενώ ο Σιδέρης ανατινάζει τη δεύτερη, πιο μικρή αποθήκη πυρομαχικών, σκορπίζοντας χαμό και θάνατο. Εκατοντάδες Έλληνες, γυναικόπαιδα, αλλά και όσοι Τούρκοι εισχώρησαν στο οχυρό, σκοτώνονται από τις τρομερές εκρήξεις. Ελάχιστοι επιβιώνουν. Τα μικρονήσια Δασκαλιό και Άγιος Νικόλαος είναι τα τελευταία που έχουν μείνει πια. Το τελευταίο πέφτει μετά από σκληρή άμυνα και αντίσταση ημερών. Οι Τούρκοι στέλνουν απεσταλμένο έναν Έλληνα από τον Άγιο Νικόλαο, τον Σμυρλή, να πείσει και τους Έλληνες στο Δασκαλιό να παραδοθούν. Στα πρώτα λόγια του Σμυρλή, ο οπλαρχηγός Νάνος τον σκοτώνει με το όπλο του και ύστερα, μαζί με τον Μαμούνι και τον Βελισσάριο, ανατινάζουν και αυτοί τη δική τους πυρητιδαποθήκη. Όλα πλέον έχουν τελειώσει. Οι Ψαριανοί, δίνοντας τρανό παράδειγμα προς όλους τους Έλληνες του τότε αλλά και του σήμερα, πάλεψαν μέχρι θανάτου, απαρνούμενοι μέχρι και τελευταία στιγμή τη συνθηκολόγηση, πολεμώντας γενναία για την πατρίδα και την ελευθερία τους. Από τους 7.000 κατοίκους, οι 4.000 σκοτώθηκαν, ενώ από τους 25.000 πρόσφυγες Έλληνες του νησιού, οι οποίοι ήρθαν από τα παράλια της Μικράς Ασίας, μόνο οι 10.000 σώθηκαν. Ταυτόχρονα, οι Τούρκοι έχασαν χιλιάδες στρατιώτες, αφού μόνο κάτω από το Παλαιόκαστρο κοίτονταν 2.000. Η Ελλάδα έχει υποστεί μια άνευ προηγουμένου ήττα εξαιτίας της αναποφασιστικότητας της κυβέρνησης και κυρίως εξαιτίας του εμφυλίου κλίματος, το οποίο σύντομα θα οδηγήσει σε ένα ακόμα πόλεμο μεταξύ αδερφών. Η Επανάσταση πλέον βρίσκεται σε θανάσιμο κίνδυνο.
Αν σας αρέσουν τα βίντεο μας, μην ξεχνάτε να το δείχνετε πατώντας like, αλλά και κάνοντας εγγραφή, ώστε να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει στο κανάλι μας.